Μπάλα πέρασε για τον Φουστέρ, ο οποίος θα κάνει το σουτ, το πρώτο στο μάτς. Μπλοκάρει ο Ξμπούρνινγκ στο 7ο λεπτό. Παλιά για τον Κατόγκο που είναι γρήγορος, προσπαθεί να αποφύγει τον Ραουλ Μπράβο, θα κάνει και ένα σουτ με το αριστερό, καμία ανησυχία για τον Πάρδο στο 16. Για να δούμε αυτό το φάουλ που έχουν κερδίσει οι Ερυθρόλευκοι. Με τον Αλμπέρ Τριέρα είναι καλή η εκτέλεση, κεφαλιά στο οριζόντιο, το κάνει και out. Τον Μοδέστο προσπαθεί να πιέσει ο Ολυμπιακός. Ωραίο πέρασμα του Ζαϊρή για τον Πάντελιτς, στην κίνηση αυτός από διαγώνια θέση με τα πόδια του Ξμπούρνινγκ. Ο Φουστέρ και ο Πάντελιτς κάνουν κίνηση στην περιοχή. Ο Χολέμπας, ατομική προσπάθεια του Γερμανού, ο οποίος θα γυρίσει για τον Ιμπαγάσα, πλασέ στην αγκαλιά του Ξμπούρνινγκ στο 38. Για να δούμε τον Κατόγκο από την άλλη πλευρά, καθώς υπήρξε ολιγορία στην άμυνα του Ολυμπιακού. Θα σεντράρει για τον Πόη, μεγάλη ευκαιρία που δεν ολοκληρώθηκε για την Ξάνθη στο 38. Μοδέστο, Ζαϊρή, τον Τοροσίδη, αυτός θα κάνει καλή σέντρα, η κεφαλιά στα δίκτυα, καθώς κόντραρε κιόλας η μπάλα από τον Φουστέρ. Στο 45ο λεπτό ο Ολυμπιακός ξεκλειδώνει την άμυνα της Ξάνθης από τα πλάγια, όπως ζητούσε ο Ερνέστο Βαλβέρδε. Το γκολ για τον Φουστέρ, σκοράρει συνεχώς στα τελευταία παιχνίδια. Εξαιρετική σέντρα του Τοροσίδη. Παλιά για τον Σουάνι. Αποτελεσματικά ο Μέλμπερκ, αλλά παρακινδυνευμένα ο Σουάνις βρήκε την μπάλα. Ο Αλμπέρ Τριέρα πανέξυπνα για τον Τοροσίδη. Φάτσα με τον Ξμπούρνινγκ, θα νικηθεί ο δεξιός μπακ του Ολυμπιακού. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό στο 60. Έχει χτυπήσει ο Ξμπούρνινγκ. Τέλος ο Ριέρα, απευθείας νέο κορνέρ. Με το χτυπημένο χέρι έβγαλε την μπάλα ο Ξμπούρνινγκ. Φάουλ με τον Ιπαγάσα. Καλά εκτελεσμένο, η μπάλα out στην κεφαλιά του Μοδέστο. Ζητάει ο Κατόγκο από δεξιά και θα του περάσει την μπάλα. Είναι καλή μπαλιά για τον Κατόγκο. Βγήκε όμως σωτήρια ο Πάρδο. Βρήκε μπάλα και συνέχεια την πέταξε πλάγια. Κάπου εδώ, ναι, είναι το τέλος. Ο Ολυμπιακός κερδίζει την Ξάνθη με 1-0.